Σε ένα καινούριο βίντεο πέρα στο κανάλι. Σήμερα παίζουμε επιτέλους Minecraft μετά από πολύ καιρό που το αποφάσισα. Θα κάνουμε survival κόσμο επειδή με τα challenge δεν ξέρω τι να κάνω, γιατί δεν βάζω μοντάκια και δεν βάζω λεφτά γενικά σε παιχνίδια. Οπότε θα παίζουμε κανονικό Minecraft κόσμο. Το ξέρω ότι θα είναι κάπως βαρετά. Θα προσπαθήσω όμως να το κάνω όσο πιο διασκεδαστικό γίνεται για εσάς. Κάποιος με κρατώ σχόλια άμα σας αυτό το skin. Και πάμε στο βίντεο. Τώρα είμαστε εδώ πέρα. Θα μαζέψουμε κλασικά τα βασικά που χρειαζόμαστε. Birds, δεν υπάρχει περίπτωση να κουμπίξω birds. Εντάξει, πως κοιτάω. Κάντε ένα subscribe. Αλλιώς ξέρω που θα βρω που μένετε. Και θα σας κάνω subscribe εγώ. Κάντε subscribe, please. Γιατί έχω παρατηρήσει ότι πολλοί από εσάς δεν κάνετε subscribe ενώ βλέπετε το κανάλι μου. Γι' αυτό σας παρακαλώ, είναι δωρεάν. Με υποστηρίζετε πάρα πολύ. Γι' αυτό σας παρακαλώ, κάντε subscribe. Δεν κοστίζει τίποτα για εσάς. Σας παρακαλώ, please, κάντε subscribe. Και επίσης παίζω από πληκτρολόγιο. Ναι, το control δεν με βολεύει γιατί είχε ένα bug το Minecraft. Το control πάει από μόνο του. Δεν ξέρω γιατί. Και μέχρι να δω τι θα κάνω, παίζω από πληκτρολόγιο. Αν και δεν με βολεύει πολύ το. Okay, whatever. Ας αρχίσουμε με τα βασικά. Που είναι ένα crafting table και μερικά sticks. Ναι. Ακόμα μαθαίνω το πληκτρολόγιο. Αν και παίζω σε ένα δικό μου σερβερ που έχω. Αλλά και πάλι προσπαθώ να μάθω πιο πολύ. Δεν ξέρω παιδιά ότι αυτό είναι Bedrock Edition, οπότε δεν μπορώ να αλλά δεν είναι το ίδιο με το Java Edition. Ας πούμε το Java Edition έχει κάνει τώρα κάποιες αλλαγές που το Bedrock δεν τις έχει κάνει ακόμα. Και μέχρι να τις κάνει θα παίζουμε κανονικά, προφανώς το update θα το δούμε μαζί. Και ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Πολύ ωραία. Και ακούω ζόμπι, άρα αυτό σημαίνει ότι κάπου εδώ πέρα υπάρχει ένα cave και θα πάμε να δούμε. Και αυτό σημαίνει να σας επιθυμίσω να πάτε να κάνετε subscribe σε άλλα δύο κανάλια που έχουμε, με ένα φίλο μου και γενικά στο κανάλι του φίλου μου, στον Κωνσταντίνος. Πάτε να κάνετε εκεί πέρα subscribe. Και στο Gaming Bros, νομίζω το άλλαξε σε Gaming Bros GR. Ναι, γιατί δεν κατάλαβα γιατί. Αλλά το έχει αλλάξει το όνομα. Θα σας βάλω φωτογραφία. Μην μας πας με αυτό το call. Γενικά ξέρω ότι αυτό το πράγμα τώρα είναι βαρετό που το βλέπετε, γιατί δεν παίζω με φίλους. Αλλά παιδιά, τι να κάνω, προσπάθησα, αλλά πρέπει να πληρώσω για να παίζω με άλλους. Και δεν πρόκειται. Οπότε μου σπάσει το πίπεξ, δεν πειράζει. Θα ήθελα να παίξω και με τον φίλο μου τον Κωνσταντίνο, αλλά δεν μπορώ γιατί πρέπει να πληρώσουμε PlayStation Plus. Ναι παιδιά, παίζω από PlayStation, δεν παίζω από PC. Να τσεκούρι, κάνε μερικά ακόμα sticks, φέρε, κάνε και ένα pickaxe. Νυχτώνει και αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Αλλά αφού έχουμε τα βασικά αντικείμενα θα πάει μια χαρά.
Δεν ξέρω κατά πώς θα είναι μεγάλο αυτό το βίντεο. Αν και παιδιά, να ξέρετε ότι θα αργήσουν να βγαίνουν βίντεο γιατί έχω σχολείο. Όσο και αν δεν θέλω, δυστυχώς. Village! Αυτό μου σώζει απίστευτα πάρα πολύ χρόνο. Ζόμπι, φύγε. Αυτό σώζει απίστευτα χρόνο και απίστευτο και δεν είναι και πολύ φαΐ. Δεν την προλάβω. Μάστοχος. Και παιδιά, sorry άμα δεν με ακούτε καλά, που νομίζω ότι με ακούτε καλά, αλλά επειδή το κοντρόλ μου μπροστά μου, αλλά έχω και λίγη απόσταση, για να έχω το μικρόφωνο. Μπρο, τι είναι αυτό, γιατί είναι τόσο μεγάλο. Εμείς ένα σπίτι γρήγορα, όχι, δεν είναι γι' αυτό, κεφάτο. Φύγε. Ναι. Στο τσάκα. Πέθανε. Όχι. Μη. Όχι. Σκότωσε το φίλο μου. Όχι. Και δεν θα χαρεί πολύ κάτω στα σχόλια, Villager. Ένα φαγητό. Κάτσε πέρα σε αυτή τη γωνίτσα. Σε λίγο φαγητό. Όχι. Λυπάμαι. Όχι, τρόμαξε. Ναι, γενικά παιδιά έτσι σκοτώνετε τον golem πολύ γρήγορα. Το βαράτε, τρέχετε και ψώνετε 3 blocks πάνω που δεν μπορεί να σας φτάσει. Και μετά το σκοτώνετε εύκολα και παίρνετε τα iron. Πόσα iron είναι? 5! Αυτό είναι σπάνιο. Και δεν μπορώ να τρέξω, μάλιστα. Ναι, μου βολεύει. Έλα, το «η». Είσαι librarian. Τίποτα δεν είσαι, ωραία. Έλα. Καλά. Γιατί φρίζαρα. Γιατί φρίζαρα. Γιατί φρίζαρε το ποντίκι μου. Να το πέστρεψε. Ναι, κάτι μπάγκαρε το τέτοιο μου για κάποιο λόγο, λοιπόν. Έχουμε ήδη iron. Αυτό είναι υπερβολικά καλό. Υπερβολικά καλό όμως. Τα 3 θα τα κρατήσω. Και... Ναι, γενικά το Bedrock Edition γενικά στο PlayStation έχει κάποια achievement, αλλά τα έχω κάνει σχεδόν τα περισσότερα, οπότε δεν θα τα δείτε. Γιατί τα έχω κάνει στους κόσμους μου που παίζω, οπότε δεν θα τα δείτε αυτά. Το hole δεν έφτιαξα.
Αχ, ώρες δεν με βολεύει το τέτοιο. Τώρα λύσαμε το πρόβλημα του φαγητού. Το καλό. Προσπαθήσω σε αυτό το βίντεο να πάω και nether. Λοιπόν, μισό λεπτό να μαζέψω όλα τα Hables και επανέρχομαι. Είναι αρμαντήλο. Ήταν πρόσφατο update. Αλλά anyway. Είναι τα υπόλοιπα Hables. Θα δει κι άλλα. Okay. Πιέστα. Τώρα μου μάλιστα τα Hables. Θα κάνω φαγητούλι. Αχ, μετά να αδειάσω λίγο. Oh, what? Τι έγινε? Γιατί μου έκανε cross? Στη βιολεξία, μια πουρδί πριν τον θάνατο. Κάτσα για λίγο AFK. Τι έγινε? Καθόμουν για λίγο AFK. Τι έγινε? Υπάρχουν mobs. No. Όχι. Πέθανε, ωραία. Στη βιολεξία, δεν ξέρω πόση ώρα ήμουν αφουκού, αλλά... Κοίτα, εδώ ρε φίλε. Πρέπει να πάω να βρω ένα cave. Εσύ σας λέω, τι έγινε τόση ώρα, ήμουν αφουκού. Να δεν πάτσετε καλά το τέτοιο. Όμως τι μπορώ να πάρω από εδώ πέρα. Τον στάμπ φαρτό. Και από εδώ ρε. Άλλο μπορώ να πάρω και άλλο μπορώ να πάρω. Τι είναι εδώ? Περάζει ωραίο. What? Ψαράς. What? What? Πώς είναι? Για ποιο λόγο είναι 4x3? Ωραία, κάτι χρήσιμο. Ναι, ξέρω αυτή τη στιγμή μπορεί το βίντεο να είναι βαρετό, αλλά τι να κάνω. Είναι καλή δεσίβερ. Όχι. Στο τσακ ήταν αυτό. Φτάνω εκεί πέρα το πάρω.
θα πάρω λίγα blocks. Να πάρω το gold block. Προς το ποντίκι. Όχι. Είμαι σάζος. Πάτσα λάθος κουμπί. Γιατί δεν κάνει shift. Το αρχίζουμε, θα πεθάνω. Το πήρα. Ελπίζομαι θα πεθάνω. Ωραία. Τι άλλο πρέπει να κάνουμε. Να βρω κάπου να μείνουν, αλλά το φύλας δεν μου κάνει. Βρήκα τι θα κάνω για το επόμενο επεισόδιο. Ξέρω, παιδιά, δεν πολύ μιλάω, αλλά πάντως ξέρω τι θα κάνουμε για το επόμενο επεισόδιο. Ξέρετε κάτι, θα το κλείσω εδώ πέρα. Το επόμενο επεισόδιο θα μπούμε σε αυτήν εδώ πέρα τη σπηλιά. Είδατε πια το σχέδιο για το επόμενο επεισόδιο. Ας ελπίσω να απολαύσετε αυτό εδώ πέρα, αν και ξέρω δεν κάναμε κάτι το τρελό. Αλλά ελπίζω να το απολαύσετε. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Σας παρακαλώ, είναι δωρεάν. Το ξαναλέω. Σας έχω αφήσει link out στην περιγραφή πάλι για τα κανάλια του φίλου μου και το δικό μας, σε μένα και του φίλου μου. Πάντα κάντε εκεί πέρα subscribe και like, γιατί έχουμε κάνει εκεί πέρα βίντεο και εκείνος έχει κάνει βίντεο. Και θα συνεχίσουμε τον κόσμο και θα πάμε σε αυτήν εδώ πέρα τη σπηλιά. Εδώ πέρα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe για να ανέβει πιο γρήγορα. Γιατί άμα δω ότι σας αρέσει θα το ανεβάσω πιο γρήγορα. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο του κόσμου αυτού. Γεια σας.